Από εδώ λοιπόν είναι το πρόβλημα. Σπάσαν τα ποτάμια οι παρόχθιες όχθες, ξεχύλισαν τα νερά, πήρανε μέσα πούλμαν τα πάντα, κατέβηκαν από το βουνό φερτά υλικά, κορμί, κλαδιά, μπάζα, τα πάντα και μπήκανε μέσα στην πόλη, κοίτα εδώ λάσπη γεμάτο. Μέχρι εδώ, από εδώ και πέρα είμαστε καλά. Κοίτα λάσπη που υπάρχει, πλημμύρισε ο τόπος. Οι κορμοί φαίνονται. Φαίνονται, δεν το συζητάμε. Και εδώ στις περιοχές, στα παλιά, στο παλιό λιμενικό και στη Νεάπολη είναι η κατάσταση τραγική. Και την κάνει ακόμη πιο τραγική γιατί η πόλη από εχθές το 90%, αυτό είναι ακριβώς που στο λέω, δεν έχει ρεύμα. Και κατ' επέκταση δεν έχει και νερό. Ο Κοσμάκης. Και τώρα πήρα τα Υπουργεία, πήρα φίλους από άλλες πόλεις να φέρουν φορτηγά νερό να δώσουν στον κόσμο μέχρι να αποκατασταθεί η βλάβη. Γιατί η ΔΕΗ μας λέει, κάνουν προσπάθεια οι άνθρωποι, δεν τους κατηγορώ, ότι δεν ξέρουμε ακριβώς που είναι το πρόβλημα. Ψάχνουμε να το βρούμε. Οπότε δεν ξέρουμε αν θα έρθει σε 2 ώρες το ρεύμα ή σε 10 ώρες. Σε αυτές τις περιπτώσεις, πολλές φορές βγαίνει και η καρδιά, η νοκτηρία των ανθρώπων. Τους καταλογώ, καταλογώ. Όχι, άκουσα πράγματα τα οποία δεν στέκουν. Δηλαδή δεν έκανε λέει αντιπλημμυρικά έργα. Δεν συγχωρείτε. Όταν βγαίνει ο Ευρωπαίος Μετεωρολόγος και λέει είναι τρομακτικό αυτό που συμβαίνει στον Βόλο, δεν έχει ξαναγίνει. Στην Ευρώπη, δηλαδή 750 μιλιμέτρ νερό είναι ένα οργανισμό χρόνο. Το κοιτάξτε, ο κόσμος μας έχει δίκιο όμως, τον καταλαβαίνω. Okay. Πονάει, έχουν καταστραφεί οι περιουσίες τους σε πολλά σπίτια, τον κατανοώ, αλλά μπορείς να δεις, γι' αυτό σου είπα την εικόνα, ο Βόλος είναι μισή πόλη, η μισή έχει καταστραφεί σχεδόν, η άλλη μισή είναι πεντακάθαρη. Εκεί δηλαδή κάναμε αντιπλημμυρικά, εδώ δεν κάναμε. Σίγουρα υπάρχουν προβλήματα, αλλά δεν έγινε το πρόβλημα από αυτό. Μα, αν γυρίσει η κάμερα από το γραφείο σου, εδώ είναι. Σημαίνει ότι από εκεί πρέπει να κατέβηκαν καταράκτες στον Νιαγάρα. Πολύ, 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 πολύ. Δεν μπορείς να καταλάβεις. Αν έβλεπες εχθές που έδιωχνα τον κόσμο, γιατί φοβόμουν να προέχει η ανθρώπινη ζωή. Αυτό είναι το Α και το Ω. Αυτό είναι το τραγικό. Να βγει ο Δήμαρχος δρόμου με το νερό στο γόνατο, να τους δώσει να καταλάβουν ότι έρχεται η καταστροφή και ο θάνατος. Και είμαι σίγουρος ότι γλίτωσαν πολλοί άνθρωποι. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι μια ανθρώπινη παρέμβαση. Αυτό μπορούμε, είμαστε δίπλα και τώρα ήρθα εδώ για να συντονίσουμε τα μηχανήματα που σταμάτησε λίγο η βροχή, ξανάρχεται, να δώσουμε, να ανοίξουμε δρόμους. Θα σε πάει να τώρα εδώ να δεις τι γίνεται. Ναι, θα πάμε και στη διαδρομή που ήρθα και ολόκληρο τη δεν είναι άστο, δεν αλλά εδώ θα πάει. Πήγαινε τον από εδώ τώρα να δει να πάει πλάκα. Και μετά να δούμε όλα τα μαγαζιά είναι κλειστά, τι να καταλαβαίνω τον κόσμο, τι να κάνουμε. Είναι τραγικό αυτό. Τώρα να προσπαθήσουμε να επανέλθει το ρεύμα και το νερό και μετά όλα τα άλλα θα τα βρούμε. Το τίτλο που έδωσες, βιβλική καταστροφή, δεν είναι υπερβολικός. Όχι, αλήθεια είναι αυτό. Είναι βιβλική καταστροφή. Αλήθεια. Έρχεται τώρα κλιμάκιο, σε 1-2 ώρες θα είναι εδώ από την Αθήνα, με επικεφαλή τον κύριο Τριαντόπουλο να καταγράψουν. Εγώ δεν θα τους πω τίποτα. Εγώ τα έχω καταγράψει όλα. Από το πρωί ήμουν στον δρόμο και έβλεπα. Ας τα δούνε μόνοι τους. Τώρα που θα πας κι εσύ, άμα θα έχεις ξαναδεί τέτοια πράγματα, όχι στην Ελλάδα, σε Ευρώπη, θα μου πεις. Πήρε τους στίχους του ΟΣΕ μέσα, τα τρένα. Είναι τρομερό αυτό που έγινε. Η ορμή του νερού ήταν τέτοια εκδικητική της φύσης προφανώς. Γιατί έχουμε βιάσει τη φύση. Και η εκδίκηση αυτή και ο Θεός μας τιμώρησε. Αν υπολογίσει τα καμένα. Και ότι τίποτα δεν εμπόδιζε το νερό, ούτε μπορούσε να το απορροφήσει. Μετά από όλα αυτά έρχεται και τέτοιο νερό, αλλά δεν υπάρχει περίπτωση να γλιτώσει. Οι ζημιές δηλαδή είναι ανυπολόγιστες. Ναι, είναι τεράστιες οι ζημιές, αλλά αυτή τη στιγμή αυτό πραγματικά που κάνω το σταυρό μου, Μάκη μου, είναι το ρεύμα και το νερό. Είναι επιτακτική ανάγκη. Πρέπει να πέσουμε, δηλαδή να έρθουν από την Αθήνα, από τη Θεσσαλονίκη, να βοηθήσουν τους ανθρώπους εδώ να δώσουμε ρεύμα. Για να μπορέσουμε να αντλήσουμε και νερό να πάει στα σπίτια. Αυτό είναι το πρωταρχικό μας μέλημα. Μετά το υπόλοιπο, η πόλη σιγά σιγά θα επανέλθει. Είμαι εγώ εδώ, θα 24 ώρες θα δουλέψουμε. Ο στρατός δεν μπορεί να φέρει κάποιες γεννήτριες να βοηθήσει. Δεν είναι γεννήτρια πού, για όλη την πόλη. Δεν είναι τόσο οργανωμένη. Δεν είναι τόσο οργανωμένη η πολιτεία δυστυχώς. Και αυτό το πράγμα είναι φαινόμενο, δηλαδή δεν έχει ξαναγίνει. Ο Βόλος βίωσε μία μοναδική, εξωπραγματική, αν θέλεις να σου πω, κατάσταση. Το βλέπεις και μόνος. Τίποτα. Η εικόνα είναι εικόνα αποκάλυψης. Εντάξει, είμαστε εδώ, προέχει η ανθρώπινη ζωή, αν εξαιρέσεις 2 συνανθρώπους μας,
νομίζω είναι λυπηρό, Θεός χωρές τους, αλλά δεν ακούσαν, πήγανε από τα σπίτια τους να πάνε να ταΐσουν τα ζώα. Είναι δυνατό. Και φώναζε όλη νύχτα προχτές, μη βγείτε, μη βγείτε, μη βγείτε, μείνετε στα σπίτια. Οι υπηρεσίες είπαν στους υπαλλήλους τους ότι δεν πρέπει να βγείτε αύριο στη δουλειά, γιατί πιστεύω ότι οι περισσότεροι από αυτούς προχωρούσαν. Το πρωί είναι, αλλά δεν πίστευαν. Δεν πίστευαν. Και αυτό είναι σοβαρό που λες. Έπρεπε να ειδοποιηθούν να μην πάνε στις δουλειές. Ευθύνονται όλοι. Αλλά ο άλλος πού να φανταστεί ότι θα έχει τέτοια καταστροφή. Αφού βλέπεις ότι υπάρχει ανακοίνωση. Υπάρχει ανακοίνωση. Τρεις ανακοίνωσεις έκανε. Το ξέρω. Φώναζες, έκανες. Κινείται και το 112. Το 112. Εκείνη τίποτα. Ένα λεπτό. Κάπου πρέπει να υπάρχει λογική. Επιχειρηματίες. Αλλά εμένα με ενδιαφέρει η δημόσια υπηρεσία. Έπρεπε να πούνε στους υπαλλήλους, άλλο πυροσβέστης ο αστυνομικός και άλλο άλλος ο γραφιάς. Μα και για αυτή τη στιγμή τώρα να δούμε τι γίνεται τώρα. Και κάθε λεπτό είναι σημαντικό για να αποκαταστήσουμε την πλάτη. Και μετά όλοι να χρεωθούμε ό,τι αναλογεί. Με τον αντιδήμαρχο να σου δείξει, ναι, να τα δείτε. Και γυρνάς να τα πούμε. Αυτό είναι φερτό, είναι φερτό, έσπασε το ποτάμι παραπάνω και έβγαλε όλες τις φερτεζίλες εδώ και γκρέμισε τον τοίχο του σε μέσα και έβαλε αυτή την άμμο εδώ. Είναι όλα από το ποτάμι αυτά. Ό,τι βλέπετε εδώ στην περιοχή είναι όλα, έχουν βγει μέσα από το ποτάμι. Και αριστερά, δεξιά, και με το νερό πήγαινε σε όλη την περιοχή εδώ. Δηλαδή είναι αδύνατο να δουλέψουν τα φρεάτια με τόσα φερτά υλικά από το ποτάμι, έτσι. Δεν υπάρχει φρεάτιο, δεν υπάρχει τίποτα. Όλα αυτά είναι μέσα από το ποτάμι. Εδώ στήλη της ΔΕΗ που έχουν φύγει. Αυτοκίνητα πάνω στους στήλους. Πίσω που είναι τα δέντρα είναι το ποτάμι και παραπάνω έχει σπάσει και έφερε όλα αυτά τα υλικά εδώ. Απίστευτες καταστάσεις ο βόλος. Πρώτα οι φωτιές, μετά τα στρατόπεδα και οι εκρήξεις. Κοιτάξτε εδώ. Και τώρα η καταράκτα στην Μεγάλα. Δεν έχει ρεύμα και νερό, έτσι. Δεν έχει ρεύμα και νερό, ναι. Γίνεται μεγάλη προσπάθεια. Γίνεται μεγάλη προσπάθεια να γίνει η αποκατάσταση άμεσα από τη ΔΕΗ για το ρεύμα για να έχουμε νερό. Εκεί έχει πέσει όλο το βάρος. Εδώ έχει. Απλά δείτε. Που έχει φτάσει η άνος και το χώμα. Δεν είναι εδώ τώρα, να μην κολλήσουν, φοβάμαι. Αυτή είναι η κατάσταση. Δεν είναι δίπλα στο ποτάμι. Δεν υπάρχει φρεάτιο που να μην έχει γουλώσει από όλα αυτά τα ξύλα, τα χώματα, την άμμο, τη λάσπη από τα ποτάμια. Πάλι μέσα από την πόλη του Βόλου. Πάμε σε επίμαχα σημεία που έχουν γίνει μεγάλες ζημιές. Βλέπετε εδώ τα ποτάμια που υπερκίνησαν. Ειδικά τα φερτά υλικά έχουν μεταφέρει μέσα στη πόλη. Γι' αυτό έγιναν τόσες ζημιές. Γιατί έχει κοπεί το νερό. Λόγω του ρεύματος. Λόγω του ρεύματος. Δεν δουλεύουν οι αντλίες. Δεν δουλεύουν οι αντλίες και έχουν γίνει και
προφανώς πάνω στο βουνό είναι στις δεξαμενές, προσπαθούν να δουν τι γίνεται, τα να δώσουν δέρμα και τα τηλεοστάσια. Κατά κύριο λόγο για τα τηλεοστάσια. Πώς να διώξουν το σλάσιο. Την περιοχή του παλιού λιμεναρχείου. Στο παλιό λιμεναρχείο. Έτσι λέγεται η περιοχή. Θα βγούμε από εδώ. Όχι, δεν θα βγούμε, δεν θα μπούμε μέχρι μέσα, δεν γίνεται. Δεν γίνεται να πεις. Από εδώ και μέσα είναι πλημμυρισμένα. Από εδώ γίνανε περισσότεροι αποκλωβισμοί. Φρακάρανε τα φερτά υλικά εκεί πάνω. Σηκώθηκε το ύφος του νερού πολύ. Και γίνανε αρκετοί αποκλωβισμοί χθες το βράδυ. Από την πυροσβεστική και από τον Δήμο Βόλου. Στο παραλιακό κομμάτι. Μου έλεγε ο κόσμος ότι έχουν καταστραφεί τα σπίτια. Δηλαδή πήγε όλη η δύναμη του νερού εκεί και μπήκε μέσα στα σπίτια. Δεν έμεινε τίποτα άλλο. Στο παραλιακό κομμάτι δεν είναι εκεί, υπάρχουν μεγάλα προβλήματα. Λεχόνια, υπάρχει μια περιοχή τέτοια. Ναι, ναι, υπάρχει και Λεχόνια, Αδειά. Το ρεύμα περιμένουμε και το νερό είναι τα πρώτα που κοιτάμε να φτιάξουμε, γιατί... Ο Θεός, μπορεί να τα βάλει και τίποτα. Υπομονή.